Καλή μου τηλεθεατές. Εγώ είμαι ο Παύλος Κυριακίδης και ο Γιώργος και ο Δημήτρης. Αναρωτιέστε γιατί εγώ δεν παίζω, Το τάμπλετ μου δεν έχει μπαταρία. Πρώτον. Και δεύτερον, τι άχρηστο skin που έχει, μωρέ, ο Φόξι! Αυτό τι είναι, Γιώργο! Έχεις άχρηστο skin του κόσμου. Μη με θυμαδεύεις. Εγώ δεν μπορώ να παίξω τώρα Minecraft γιατί δεν έχω μπαταρία. Εγώ δεν είμαι, μωρέ, δεν καταλαβαίνεις ρώσικα. Όχι. Κοιτάξτε. Ένα πράγμα που δεν μου αρέσει στο Minecraft είναι ότι. Πού είναι ο κολομογλός? Ποιος? Ξέρω. Παιδιά, κοιτάξτε πόσο γρήγορος είμαι. Σιγά, μωρέ, και εγώ τρέχω τόσο. Τι έκανες στο πρόβατό μου? Πώς τόλμησες? Το όνομασαι σαν Ντάντι και εσύ τα σκότωσες. Εγώ το ονόμασα βλάκα και Αυτή είναι φυλακή τώρα. Ναι. Να παίξουμε Skywars. Όποιο βλάκα, όποιος είστε εδώ το έχω ονόμασα και ψοφάει. Να παίξουμε Skywars. Ναι. Εγώ με το φορτιστή, εντάξει. Όχι. Ωραία, γιατί το δικό μου δεν δουλεύει. Δεν ξέρω, γιατί μου μπάστατας. Εγώ έχω ίντερνετ, εσύ κουφάλογο. Γεια Άναψε! Παιδιά, βγαίνουμε! Έχει μπαταρία του τάψη! Θα παίξουμε Minecraft, αλλά θα παίξουμε Skywars! Λοιπόν, παιδιά, θα παίξουμε Skywars, yeah. Πάμε. Ένα λεπτό. Εγώ δεν θυμάμαι που είναι το τετράδιο. Το ίντερνετ που είναι. Το Παιδιά! βάζω από την μνήμη. Έγινε σύνδεση, ναι, υπάρχει. Δεν το βάζω. Έλεγχο σύνδεσης. Έγινε σύνδεση. Να έχεις ίντερνετ. Έχει σύνδεση. Και εγώ έχω ίντερνετ. Εσύ, Παύλο? Τώρα κι Εγώ εγώ. μπαίνω ακόμα. Να δούμε, έχει μπαταρία. Μίτσο, μπες και εσύ. Περίμενε, ακόμα δεν έχω πει. Βλέπεις το σέρβερ μου. Εκεί. Θα μπω στο Skywars ξανά, εντάξει. Παιδιά, όποιο κορόιδο. Πλάκα κάνω, ρε. Παιδιά, να θυμάστε, όποιος θέλει να μπει φυλακή, να μου το πείτε. Κάτσε εκεί και πες μας πότε θα είναι έτοιμα. Ποιο? Ποιο θα είναι εκεί? Άου, ρε, γαμώ. Δεν βρίζεις. Ποιος έσπασε τα τζάμια. Με βάλω φυλακή. Εσύ τα σπασες. Δεν έσπασε. Κοίτα, βρέχει και δεν γίνεται τίποτα. Πώς θα σβήσει? Το πάτησα κοίτα. Με τα χέρια του δεν είναι. Κάτσε να σπάσω και να μπω στη λάβη. Αχ, τι ωραίο. Μπανάκι. Αχ, τι ωραίο μπανάκι. Δεν χάνεις καμία ζωή. Έχω πανοπλία. Το Skywars ήταν ωραίο το βίντεο. Έτσι να δούμε τα προηγούμενα. Πάμε τα βίντεο. Έλα, βγει. Ένα λεπτό. Πρέπει να την έξω κάτι. Μίτσο, μπες στο σερβερ. Δεν εμφανίστηκε. Δεν μείνες. Να δω, για μπες ξανά. Τι γίνεται εδώ στο σερβερ. Μπαίνω στο άλλο. Είσαι έξω. Μίτσο, μπες στο δικό σου σερβερ. Εδώ δεν έχετε ίντερνετ. Έχουμε. Όχι, Wi-Fi. Δεν έχω Wi-Fi. Γεμάτο. Εδώ δεν έχω Wi-Fi. Εδώ δεν έχεις. Δεν εμφανίζει τίποτα σε σένα. Ναι, επειδή δεν έχω Wi-Fi. Τι μου λες. Στο